Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε στην παράστασή μας. Καλώς ήρθατε σε ένα ταξίδι μέσα στο όνειρο και τη φαντασία. Σήμερα θα σας διηγηθούμε ένα παραμύθι από το χωριό μου, το Τραχύλι. Αυτό το παραμύθι το άκουγαν οι γιαγιάδες μας από τις μανάδες μας. Όμως κάντε λίγο ησυχία, ακούω την παραμυθού να έρχεται. Καλή σας διασκέδαση. Κλωστή δεμένη, στην αλέμη τυλιγμένη, δώσ' της κλώτσο να γυρίσει, η γιαγιά κόμπο τη δένει και για λίγο ας περιμένει. Εσείς σκυχά μου, σταματήστε το νυχτέρι, μαζευτείτε νέοι νέοι. Και ένα ωραίο παραμύθι, το κουκί και το ρεβίθι, που αμέσως θα κινήσει. Τα παραμύθια λένε, μοιάζουν σαν τα πουλιά, έρχονται από μακριά, πολύ μακριά. Μπορεί να έρχονται και από το Τραχύλι και έρχονται και κάθονται, να, παλά στον νόμο σου και σου μιλάνε. Τα πουλιά αυτά λένε, τα ακούνε μόνο τα παιδιά και όσοι έχουν καθαρή καρδιά. Και έναν καιρό, σε ένα βασίλειο μακρινό, κάπου προς τον Άγιο Λουκάς, ζούσε ένα βασιλόπουλο, όμορφο, ανέβαινε πάνω στο άλογο του, κάρπαζε και όλοι το θαυμάζανε. Το βασιλόπουλο αυτό είχε μεγάλα μάτια, πράσινα, γαλάζια και γυρμπιλωτά. Λοιπόν, αυτό το πριγκιπόπουλο μεγάλωσε και αποφάσισε να παντρευτεί. Πάει και βρίσκει τη μάνα του για να της πει ποια γυναίκα πρέπει να πάρει. Εκείνη που είπε, παλικάρι μου, πώς μεγάλωσε. Ολόκληρος άντρας έγινε και τι όμορφα. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να παντρευτείς. Τι λες ρε μάνα, αφού εγώ δεν ξέρω καμία που να μου αρέσει. Έννοια σου και ξέρω εγώ. Ξέρω κάτι πολύ ωραίες κοπέλες. Από το Αλιβέρι, συγκεκριμένα από τον Κάραβο, από το Νεοφόρι, από το Δίστος, τα Λέβουρα και με περιουσία. Η γυναίκα που θα πάρω θα διαλέξω μόνος του. Μετά από όλες αυτές τις κουβέντες, το παλικάρι, το βασιλόπουλο, αποφάσισε να διαλέξει μόνος του τη γυναίκα που θα παντρευόταν. Βάζει στην τσέπη του ένα μικρό μαγί, ένα φούξιο πασουμάκι, καβαλάει τα λογό του, μπράβο καβαλάρι μου, και καλπάζει, πέρασε από το Αλιβέρι, από το Βασιλικό, από τους Τρόπονες, από το Μουλουμουλά. Πάει, προχωράει, καλπάζει τα λογό του, ώσπου φτάνει στο Νεοφόρι. Και το πριγκιπόπουλο πάει στη βρύση της Νικολέτας. Σε αυτή τη βρύση ερχόντουσαν κορίτσια από όλα τα μέρη να βάλουν δροσερό νερό. Το νερό από τη βρύση της Νικολέτας ήταν πολύ δροσερό και ζωγόνο. Ερχόντουσαν κορίτσια από παντού, από όλα τα μέρη. Να, τι βλέπω, έρχεται μια πεντάβολη με το καλάθι. Πού σου κοπελάρα, να το γεμίσει νερό. Όμορφη και αφράτη. Καλέ, νομίζω ότι αυτή πρέπει να είναι κοφαντοπόλου. Εδόθυμα και απειθιακά. Μα σαν νομίζω ότι είναι θυγατέρα Μαργαρίτης.
παγωμένο. Γέμισε το σταυρί της νερό, ήπιε να ξεδιψάσει, έλειψε και τα μούτρα της. Και αφού τελείωσε, την πλησιάζει το πριγκιπόπουλο και της λέει: Εσύ κοπέλα μου, τι καλό θα έκανες αν γινώσουν βασίλισσα? Βασιλιά μου, εγώ αν γινόμουν βασίλισσα, θα σου πει ένα τεράστιο καρβέλι ψωμί που θα έχεις το τόσο ένα χρόνο. Θα τσίμπαγες από εδώ, θα τσίμπαγες από εκεί, θα τσίμπαγες παραπέρα και δεν θα τελειώνει ποτέ. Αφού είπε αυτά, η πεντάμορφη του Παντοπόλου έφυγε. Το πριγκιπόπουλο περίμενε εκεί στη βρύση. Ξαφνικά, τι βλέπει τα μάτια? Και νεράκι, έκανε τα γλυκά ματάκια στο πριγκιπόπουλο και τότε το πριγκιπόπουλο, που σου κοπελάρα μου, το ίδιο ύψος έχουμε, πλησιάζει την κοπέλα και της λέει: Εσύ κοπέλα μου, τι καλό θα έκανες αν γινώσουν βασίλισσα? Ω βασιλιά μου, εγώ θα σου έφτιαχνα μια μεγάλη σπανακόπιτα, τεράστια, να έχεις να τρως όλο τον χρόνο. Αυτά είπε η κοπέλα και έφυγε. Λες και έξω για αυτή βρενάζει, βρεμορφάδα, βρεμορφαδιά. Βλέπω τη ρακούλα ανάμεσα. Κάνε Θεέ μου, τι πετάει. Εσύ κοπέλα μου, τι καλό θα έκανες αν γινώσουν βασίλισσα? Βασιλιά μου, εγώ θα σου έκανα 3 κιλά παλιάνια. Αυτό είπε η κοπέλα, ο πρίγκιπας της έδωσε το χέρι, την ανέβασε πάνω στον σαμούσικο τάλογό του, εκείνο χλιμίδησε για την εννοή του πάνω. Προβολήσανε κάπου, περάσανε και φτάσανε στο παλάτι. Εκεί ήταν η βασίλισσα. Κοίταζε παράξενα η Φαρμάκο, κοίταζε παράξενα. Όμως το βασιλόπουλο είχε αποφασίσει να παντρευτεί την εκλεκτή της καρδιάς του. Έτσι, δόξη και τιμή έγιναν οι γάμοι.
πολύ μα πάρα πολύ ευτυχισμένο. Αχ, η μάνα του μπορεί να θύμωσε, αλλά ποιος της έδινε πια σημασία. Μετά από λίγο καιρό, ξέσπασε ένας μεγάλος πόλεμος προς το βασιλικό. Εκεί ήταν η πόλη. Το πριγκιπόπουλο παίρνει τα σπαθιά του, τα δωρατά του και φεύγει για τον πόλεμο. Χρόνια πολεμούσε γενναίος, κατατρόπωσε τους ορθούς, έσπασε, σκότωσε και έπισε δάφη, νίκησε τους πάντες. Αφού τελείωσε ο πόλεμος νικηφόρα, έφυγε και γύρισε πίσω στο παλάτι. Εκεί διέταξε τους φρουρούς. Φρουρί, φέρε τη μητέρα μου, βάλε σημασία. Σαν ήρθε η μητέρα του, της είπε: Μητέρα, πού είναι η γυναίκα μου, τι παιδί έκανε? Τι παιδί έκανε, η άχρηστη. Τι παιδί έκανε, να, ένα γατί. Τι? ένα γατί. Τι να κάνουμε, αφού γατί έκανε, γιατί θα έχουμε? Θα μας προφυλάσει και το κάτω τα ποδήλια. Μετά από λίγο καιρό, ξέσπασε άλλος πόλεμος προς το δύστο κατά εκείνη τη μεριά. Και το Βασιλόπουλο έφυγε και πήγε πάλι στον πόλεμο. Τι έγινε. Πολέμησε, πέφτανε οβίδες, πέφτανε τα φάντομ, τα πάντα. Μπούμ από εδώ, μπούμ από εκεί. Τρέλα, καλάσνικοφ, κόλτ, τα πάντα. Τελειώνει και αυτός ο πόλεμος νικηφόρα και πάει το πριγκιπόπουλο πάλι στο παλάτι. Φρουρί, φέρε τη μητέρα μου, μάλιστα. Μητέρα, πού είναι η γυναίκα, τι παιδί έκανε? Τι παιδί έκανε, δεν μ' άκουγες ξεροκέφαλε. Τι παιδί έκανε, ένα σκυλί. Ναι, ένα σκυλί. Και θα σε φάει, να. Τι να κάνουμε αφού σκυλί έκανε, σκυλί θα έχουμε. Να μας προφυλάσει και το κάτσο τους εχθρούς. Το Βασιλόπουλο έφυγε και πάλι και πήγε ξανά στον πόλεμο. Πολέμησε και πάλι γενναία. Τελειώνει και αυτός ο πόλεμος νικηφόρα, γυρνάει στο παλάτι και φωνάζει τους φρουρούς. Φρουρί, φέρε τη μητέρα μου, μάλιστα. Σαν έρχεται η μάνα του, την ερωτάει και πάλι. Μητέρα, πού είναι η γυναίκα μου, τι παιδί έκανε? Η άχρηστη. Ξεροκέφαλε. Τι παιδί έκανε, Ένα φίλι. ένα φίδι. Να, θα σε φάει, να. Τότε ο βασιλιάς θύμωσε πάρα πολύ και διέταξε τους φρουρούς του να φέρουν εδώ τη γυναίκα του. Φρουρί, πάρε τη γυναίκα μου και βάλε το κοτέτσι, μάλιστα. Και ήρθε η κακόβηρη Τσουλού και οι φρουροί την εβάλανε στο κοτέτσι και όλοι την εφωνάζανε κοροϊδευτικά. Τσουλού! Τσουλού! Μετά από αυτό περάσανε πάλι χρόνια πολλά και το Βασιλόπουλο αποφάσισε να ξαναπαντρευτεί. Σκέφτηκε όμως να ζητήσει τη γνώμη του μάγου της περιοχής. Έτσι πήγε στον μάγο, τον βρήκε και του είπε:
θα ανέβεις πουρνό στο πιο ψηλό βουνό του τραχυλίου. Το ξέρεις? Ναι. Πώς λέγεται η κορφή? Καυκάλα. Πώς λέγεται? Καυκάλα. Αυτήνα. Θα πας λοιπόν στην Καυκάλα. Πουρνό, μην το ξεχάσεις. Πριν βγει ο ήλιος και θα φωνάξεις. Γερεστέ. Σήμερα είναι η γάμος, σήμερα η χαρά μου. Άμεσα το καλό να φτιάξουμε το τροχό σου πάρα. Έτσι και έκανε το Βασιλόπουλο. Πήγε στο πιο ψηλό βουνό. Ανέβηκε πάνω στην Καυκάλα. Εκεί που βγαίνουν τα κουμουλάκια. Γερεστέ, σήμερα είναι ο γάμος μου, σήμερα η χαρά μου. Το μεσημέρι στρώθηκαν τα τραπέζια και φαγητά πολλά και διάφορα και άρχισε το γλέντι. Ήρθε ο κόσμος, καθίσανε όλοι ευτυχισμένοι. Μάνα μου, φαλιά πάνω στο τραπέζι. Τι γουλιόπουλα, τι χαμνά, τι σκοταδιές, κρασάκια, την καρέλια, ρούσκα, απ' όλα τα καλά. Ως και όρνηθανε αρακά. Τρώγανε, πίνανε και γλεντούσανε για τη χαρά του βασιλιά και τότε ο βασιλιάς γυρνούσε ανάμεσα στα τραπέζια και έβλεπε εάν οι καλεσμένοι του είναι ευχαριστημένοι. Σε ένα τραπέζι καθόντουσαν 3 παλικάρια που ούτε τρώγανε ούτε μιλάγανε, ενώ τα πιάτα τους ήταν κούμουλα από τα φαγητά. Τα ρωτάει τότε. Εσείς παλικάρια μου, γιατί δεν τρώτε? Μήπως δεν σας αρέσει το φαγητό? Και εκείνα απαντάνε. Βασιλιά μου, όλο τον κόσμο κάλεσες, μα λείπει μόνον ένας. Αδύνατο! Όλος ο κόσμος εδώ είναι, ποιος λείπει? Κι η φαγμά που απάντησε. Κουτσουλού. Λείπει η Κουτσουλού. Τότε ο βασιλιάς διέταξε τους φρουρούς του και τους είπε. Φρουροί, ελευθερώστε την Κουτσουλού, άρεστα. Φύγανε οι φρουροί, φέρανε την Κουτσουλού από το μεγάλο κοτσέτσι και εκείνη κάθισε στο τραπέζι που ήτανε τα 3 παλικάρια. Άρχισε τότε να τρώει. Έφαγε το πρώτο πιάτο, μετά τρώει το δεύτερο και στο τέλος τρώει και το τρίτο, τα χαλαπάκια σε όλα. Ο βασιλιάς πλησιάζει και την ρωτάει. Μα τι κάνεις εκεί? Γιατί δεν τα ματιά στο παλικαριό? Θα σου πάρουμε δικό σου. Και εκείνη απαντάει. Βασιλιά μου, 3 πιάτα και ανέφαγα, 3 χρυσά παλικάρια το ανάγαλα. Τι είναι αυτό? Ο βασιλιάς την ξαναρώτησε. Για επανάλαβε αυτό που είπες. 3 πιάτα και ανέφαγα, 3 χρυσά παλικάρια και ανέφαγα. Τι είναι αυτό? Τότε τα παλικάρια ένα-ένα σηκώθηκαν και πήγαιναν μπροστά. Το πρώτο παλικάρι πήγε και της είπε. Εγώ είμαι το Λαντίν. Μιαου! Και στάθηκε δίπλα της. Μετά σηκώνει το δεύτερο παλικάρι. Πάει και της λέει. Εγώ είμαι το σκυλί. Και κάθεται κοντά της. Και τέλος και το τρίτο παλικάρι πάει κοντά της και της λέει. Κι εγώ είμαι το φίδι. Εκείνη αγκάλιασε τα παιδιά της και οι 3 μαζί έγιναν ένας που τα αγκαλιάστηκαν. Τι λέγανε, ήταν μεταξύ τους, τι είχαν να πούνε τόσα χρόνια. Ο βασιλιάς τότε κατάλαβε τι είχε συμβεί και πάει κι αυτός και όλοι μαζί η οικογένεια σφιχταγκαλιάστηκαν. Μετά ο βασιλιάς φωνάζει τους φρουρούς του και τους λέει. Φρουροί, πάρε τη μάνα μου και βάλτε τη στο κοτέρσι. Πάρε βασιλιά. Έτσι κι έγινε. Φέρνουν τη βασίλισσα.
στο μεγάλο ποτέτσι. Μετά ο βασιλιάς ανέβηκε σε ένα μεγάλο τραπέζι και φώναξε. Γέρεστε! Σε ευχαριστώ! Έτσι ζήσανε αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Τα παιδάκια του Τραχυλίου που μας δώσανε αυτή τη χαρά. Σας ευχαριστούμε πολύ.